οποία έχουν και μια διαφάνεια. Για ποιο λόγο να κάθεσαι να πείτε τέτοια κλειστοφοβία, ας πούμε, στα μαγαζιά αυτά. Λοιπόν, είναι απαράδεκτο. Δεν μπορώ να καταλάβω από τι έγκριση περάσανε, τι σχέδιο ασφαλείας είναι αυτό. Μέρος εταιρεία δεν είναι. Αυτό πάλι το ειδήσεις. Θα τα πάρει ο αέρας και θα σηκώσει αυτά. Έχει ήδη γίνει αυτό. Ναι, εδώ κοιτάξτε τσακίσει μερικά, τα έχει φουσκώσει, τα έχει ειδήσει. Είναι επικίνδυνο. Το καταλάβαμε, συνάδελφε. Ένα λεπτό, Αντρέας. Πρώτο αυτό. Και δεύτερο μετά θα το δείτε. Ναι, ό,τι και πρόταση να κάνουμε. Ναι, δεν ξέρουμε τίποτα. Δεν έχουμε τις μελέτες. Αυτή τη στιγμή το να σταματήσει το έργο είναι σαν τα σχολεία. Θα πάμε ξύλο από τους καταστηματίες. Μα δεν είπα να πάμε να σταματήσουμε το έργο. Εγώ είπα ότι υπάρχουν προβλήματα που σου είπε η συνάδελφος. Ασφαλείας, ας πούμε. Αυτά θα συζητήσουμε. Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε λόγο παρέμβαση. Μα τώρα έγινε το πρόβλημα ασφαλείας. Τώρα κουβαλάνε τις λαμπαρίνες. Έπρεπε να ενημερωθούμε για το έργο στο τεχνικό έργο. Και να μας την ασφάλεια. Αυτό είναι σωστό. Δεν ενημερωθήκαμε. Ένα αυτό. Να πούμε επί της μελέτης. Αλλά τώρα δεν πρέπει να πούμε ότι είναι επικίνδυνο. Να συνεχίσω Ή δεν πρέπει να πούμε ότι έπρεπε να γίνει τμηματικά το έργο. Λοιπόν, να συνεχίσω που έπρεπε να ενημερώσει όλο τον κόσμο και πρωτίστως στους μηχανικούς, να ξέρουμε τι γίνεται. Και δεύτερο, αυτό που λέει εδώ είναι το έχω δει και εγώ, ας πούμε. Πάω εκεί στο Τσάκαλο να πάρω καμιά φορά το καφέ το πρωί. Και αυτό το πράγμα έβλεπα τις λαμαρίνες σαν ζυράφια να προεξέχουν. Και εντωμεταξύ με τους αέριδες έχει γίνει, μερικές τις έχει τσακίσει ο αέρας και εξής κάνει κούρβα και πετάει μπροστά στα μάτια σου. Και είναι αυτό που λέει δηλαδή ένα παιδάκι μικρό που είναι, έχει ύψος 1,10 ας πούμε, πάνω στο κεφάλι του. Πρώτο που στο τέλος. Και λέω, αφού υπάρχουν και άλλα υλικά, μπορούσε να βάλει πλαστικά πετράσματα, μπορούσε να βάλει οτιδήποτε. Πώς το σκεφτήκανε. Έχει ένα κενό τόσο από κάτω και ένα παιδάκι κοίταζε να μπει από κάτω. Και το είδα εγώ. Και αν έπαιρνε και σφίνωνε, δηλαδή μαλακίες χοντρές. Αυτό εκτός από τις βίδες, δηλαδή βίδες δεν είναι τίποτα. Αυτά τα πράγματα είναι καθ' ύψος 3 μέτρα, σαν ξηράβι αυτό το πράγμα. Όλα μαζί. Απλά, Αντρέα, η βίδα είναι το πιο ξόφθαλμο. Το πιο ξόφθαλμο. Αυτό είναι πιο επικίνδυνο. Δεν σκέφτηκε. Ένας δεν σκέφτηκε. Θα πάει. Για μην πλατιάσουμε όμως. Αυτά τα δύο θέματα στα βάνε πολύ σημαντικά. Βίδες και το καταλάβαμε. Λαμαρίνες είναι επικίνδυνες. Δεύτερον.